Άλλο ένα μαγευτικό μέρος της Ουρουγουάης είναι η Punta del Diablo, ένα ψαροχώρι που βρίσκεται 300 χιλιόμετρα ανατολικά από την πόλη του Μοντεβιδέο. Και μάλιστα αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην Plaza de los Pescadores, δηλαδή στην παραλία των ψαράδων, καθώς καθημερινά φεύγουν από εδώ ψαράδες για να πάνε να ψαρέψουν κατά τη διάρκεια της ημέρας. Να πούμε ότι το μέρος είναι πολύ δημοφιλές για το σερφ, καθώς τα κύματα είναι ιδανικά για την εξάσκηση του συγκεκριμένου αθλήματος. Ψαράδες τραβάνε τη βάρκα τους προς τα έξω. Και εδώ βρισκόμαστε στη δράση, στη ζωή του χωριού. Αριστερά μου υπάρχουν καρέκλες, ομπρέλες και άνθρωποι που απολαμβάνουν τη θάλασσα. Ενώ από την άλλη μεριά υπάρχει ένα μαγαζί που πουλάει φρούτα, χυμούς, σμούδι και ποτά, τα οποία κοστίζουν γύρω στα 6,5 ευρώ το ένα. Και εδώ υπάρχουν πολλά καταστήματα τα οποία πουλάνε φρέσκα ψάρια τα οποία έχουν ψαρέψει την ίδια μέρα. Είναι ένα πολύ όμορφο και χαλαρωτικό μέρος. Κάτω έχει χωματόδρομο, ο οποίος έχει και μερικές λακκούβες. Υπάρχουν πολιτές που πουλάνε τα έργα τους πάνω στην άμμο. Και υπάρχουν αρκετά εστιατόρια επίσης. Όντως, εδώ βλέπουμε μια πινακίδα που λέει ότι το πιάτο της ημέρας κοστίζει 350 πέσος, δηλαδή περίπου 7,5 ευρώ. Περπατήσαμε λίγο και φτάσαμε στην άκρη του χωριού, σε ένα μέρος που μοιάζει με αγορά. Ναι, είναι η αγορά πάνω στην παραλία των ψαράδων και μάλιστα δίπλα μας βλέπουμε ότι έχουμε ένα εστιατόριο με πινακίδα που λέει ότι έχει μπουνιουέλος de algas, δηλαδή ντόνατς τα οποία είναι γεμιστά με φύκια. Εκτός από φαγητό όμως, βλέπουμε ότι υπάρχουν τουριστικά είδη, παρεό, βραχιόλια, μαγιό, καπέλα. Τώρα είμαστε εδώ, σε αυτό το μέρος που είμαστε τώρα. Ναι, το οποίο δεν φαίνεται να έχει και πολλά πράγματα. Μάλλον υπάρχουν κάποια καταστήματα, κιόσκια, stand, τέλος πάντων πώς να τα πω, τα οποία είναι κλειστά αυτή τη στιγμή. Μάλλον τα ανοίγουν κάθε μέρα και πουλάνε προϊόντα κατά τη διάρκεια της ημέρας. Αυτή είναι μια υπόθεση που έχω, γιατί κάποια είναι όντως ανοιχτά αυτή τη στιγμή. Μπορούμε να ρωτήσουμε κάποιον βέβαια. Αυτή τη στιγμή όμως βλέπουμε και πολλούς ανθρώπους που κάθονται και θαυμάζουν αυτή την παραλία. Ρεμβάζουν, είναι πολύ όμορφο σημείο για να χαλαρώσει το απόγευμα, στο τέλος της ημέρας και φαντάζομαι σε λίγο θα έχουμε το και πρωί. μια... Δεν είναι ωραίο. Ναι, σκεφτόμουν τη δύση του ηλίου, γιατί σκεφτόμουν ότι θα κάνουμε και εμείς σήμερα, αλλά εντάξει, και το πρωί λογικά θα είναι πολύ ωραία επίσης. Οποιοδήποτε ώρα της ημέρας πιστεύω ότι θα είναι ωραία. Ναι. Αν ο καιρός είναι καλός, νομίζω οποιαδήποτε ώρα και να είναι, περνάς ωραία ιδίως στην παραλία. Και αυτό ισχύει για όλες τις χώρες, όχι μόνο για την Ουρουγουάη. Εδώ βλέπουμε τα υπόλοιπα κλειστά καταστήματα, τα ξύλινα ναι, δηλαδή. Πραγματικά τι έγινε, δεν ξέρω. Ήρθαμε το απόγευμα και μάλλον το πετύχαμε κλειστό το μέρος. Αλλά είναι ωραίο το ότι έχουν ένα μέρος όπου είναι συγκεντρωμένα όλα τα μαγαζιά. Και έτσι όποιος θέλει μπορεί να έρθει εδώ, ναι. Τσουπ, αγοράζει αυτό που θέλει, μπλουμ, ναι. σε νερό για βουτιά. Μάλλον μιλάμε κυρίως για ψάρια, γιατί εδώ βλέπω ένα μενού το οποίο αναφέρει κάποιες τιμές για εμπανάδας και έχει και μπουνιουέλος de algas, αυτό το προϊόν που είδαμε και προηγουμένως σε μια πινακίδα και τώρα θέλω να το δοκιμάσω. Είναι, πώς το είπαμε, λουκουμάς με φύκια. Ντόνατ ή λουκουμάς ήταν? Βασικά, καλή ερώτηση. Λουκουμάς. Είναι λουκουμοντονάτ, λουκουμάς. Στα αγγλικά το λέμε ντόνατς. Λέει ότι είναι με αλεύρι και ταυτόχρονα με φύκια. Δηλαδή έχει αλεύρι μέσα. Μπορεί να έχει και περίεργο έτσι διαφορετικό σχήμα από ό,τι βλέπω εδώ. Μπορεί να μην είναι κύκλικο, άρα θα το ανακαλύψουμε σε λίγο. Θέλω πραγματικά να δω πώς είναι τώρα. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να δοκιμάσουμε μπονιουέλος de algas, δηλαδή λουκουμάδες με φύκια. Μοιάζουν με κεφτεδάκια. Είναι φτιαγμένοι με φύκια. Ναι, η γέμιση είναι με φύκια. Μας έφεραν μία μερίδα που είναι 20 λουκουμάδες. Κόστισε 250 πέσος, δηλαδή περίπου 5,5 ευρώ. Πάω να δοκιμάσω για πρώτη φορά στη ζωή μου λουκουμά με φύκια. Τηγανιτός είναι, έτσι. Ναι. Ωραίο είναι. Πολύ καλό. Και το λεμόνι προσθέτει κάτι πολύ ιδιαίτερο στη γεύση. Λουκουμάς με φύκια. Για να δοκιμάσουμε. Ωραίο. Πολύ, πολύ καλός. Ναι, πάρα πολύ. Αυτή εδώ είναι η Plaza del Rivero, δηλαδή η παραλία Rivero. Είναι μια μεγάλη παραλία, αλλά λίγο άδεια αυτή τη στιγμή. Βρίσκεται ακριβώς δίπλα στην Plaza de los Pescadores, στην παραλία των ψαράδων και μπορούμε να περπατήσουμε από τη μία παραλία στην άλλη αν θέλουμε. Μήπως θες να κάνεις μια βουτιά μέσα? Δεν θέλω καθόλου να κάνω βουτιά εντωμεταξύ. Είμαι τόσο χαρούμενος που είμαι εδώ έξω και όχι εκεί μέσα, γιατί πραγματικά είναι μέσα στο κύμα αυτή η θάλασσα. Μα γιατί, Ατλαντικός ωκεανός είναι. Είναι ιδανική για το σερφ, αλλά όχι και τόσο ιδανική για τους ανθρώπους που θέλουν να κάνουν μπάνιο. Βέβαια, είδα και μερικούς τρελούς που έχουν μπει και ενδεχομένως να υπάρχει άλλος ένας τρελός. Νίκη αποφάσισε να μπει, κλασικά, τρελή Νίκη. Θα δούμε λοιπόν αν θα της αρέσει το νερό, κατά πόσο θα είναι κρύο και αν θα μπορέσει να κολυμπήσει κιόλας. Εδώ ήρθε ο ναυαγοσός της με τον πιστό του ακόλουθο το σκύλο του για να πει στην Νίκη να προσέχει γιατί έχει ρεύματα. Αν και είδα και άλλους ανθρώπους μέσα να κολυμπάνε, θέλει μάλλον να την ενημερώσει ότι είναι λίγο επικίνδυνο και να έχει το νου της. Λοιπόν, πώς ήτανε? Μόλις βγήκα από τη θάλασσα, βασικά ο ναυαγοσός της με έβγαλε από τη θάλασσα. Άρχισε να κουνάει τα χέρια του να λέει βγες! Κολύμπησα προς τα έξω, βγήκα.
Η θερμοκρασία είναι ok, αλλά έχει πολύ δυνατά ρεύματα, τα ένιωσα κιόλας. Με τραβούσανε προς τα μέσα, προς το νυχτό της θάλασσας και ήθελα να κολυμπήσω, αλλά άρχισα να φοβάμαι κιόλας λίγο να κολυμπήσω κανονικά, γιατί είχε τα κύματα, ένιωθα κιόλας να με τραβάνε προς τα μέσα και ήρθε ο ναυαγαστός της και μου λέει: είσαι στη χειρότερη περιοχή που θα μπορούσες να είσαι. Καλύτερα να πας πιο πέρα προς τα βράχια που έχει περισσότερη άμμο, γιατί εδώ είναι το πιο επικίνδυνο μέρος που θα μπορούσες να μπεις για να κάνεις μπάνιο. Εδώ βλέπουμε ότι έχει μπει ένας άνθρωπος και κάνει kitesurf και μάλλον είναι και οι σκύλοι του έξω. Είδα ότι τον κυνηγούσαν προηγουμένως ή απλώς θέλουν να πιάσουν το kite. Εδώ βλέπουμε και άλλον έναν άνθρωπο, έχουν μπει δύο ταυτόχρονα και κάνουν kitesurf. Είναι πραγματικά φαντασμαγορικό αυτό που κάνουν, γιατί όταν υπάρχουν μεγάλα κύματα ή τέλος πάντων κάποια κύματα που τους εξυπηρετούν, κάνουν και μεγάλα άλματα. Πάρα πολύ ωραίο. Φαντασμαγορικό kitesurf. Είναι ιδανικό μέρος για surf και kitesurf. Νάτος πήδηξε, υπέροχο, και οι σκύλοι που προσπαθούν να τον φτάσουν. Να τον σώσουνε μάλλον. Ο σκύλος το πήρε απόφαση. Βούτυξε μέσα. Ναι, μπήκε μέσα. Wow, πολύ ωραίο άλμα. Ο σκύλος προσπαθεί να φτάσει τον άνθρωπο που κάνει kitesurf. Πρώτη φορά βλέπω τέτοιο πράγμα. Είναι κάπου εκεί μέσα ο σκύλος. Λες να του πει κάτι ο ναυαγοσώστης. Ακούμε ότι από πίσω μας έχουν αρχίσει να τραγουδάνε και να παίζουν μουσική κάποιοι άνθρωποι που ζουν εδώ. Ναι, όντως. Κάποιοι πολιτές οι οποίοι βάλανε μουσική και αρχίζαν να τραγουδάνε ταυτόχρονα με το τραγούδι. Πολύ χαλαρά vibes εδώ, όπως λένε στο μέρος. Είναι λίγο εναλλακτικό το μέρος και φιλοξενεί πολλούς ανθρώπους που θέλουν να περάσουν το καλοκαίρι στην παραλία κάθε μέρα. Και τώρα, μόλις περάσαμε έξω από μερικά μαγαζάκια, αυτά εδώ, εστιατόρια είναι βασικά, και πηγαίνουμε προς τη δεύτερη παραλία που θα επισκεφθούμε. Ναι, την παραλία Λαβιούδα που βρίσκεται πίσω μας. Πολύ ενδιαφέρουσα αρχιτεκτονική έχουν αυτά τα σπίτια. Ωραίες ιδέες. Ναι, εντάξει, κάποια σπίτια είναι αρκετά απλά, να πούμε την αλήθεια. Δεν είναι ακριβώς ολοκληρωμένα, θα έλεγα. Ίσως είναι ακόμη στη διαδικασία που τα χτίζουν. Αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο σπίτι. Έχουν κρεμάσει και μια κιθάρα έξω. Πολύ χαριτωμένο. Φτάσαμε στο σημείο όπου αν στρίψουμε αριστερά θα φτάσουμε στη θάλασσα. Θα περάσουμε από ένα μονοπάτι, θα κατέβουμε μερικά σκαλιά και μπροστά μας αυτή τη στιγμή εμφανίζεται μια όμορφη μικρή παραλία με βράχια. Τελικά μάλλον δεν είναι αυτή η παραλία, αλλά πρέπει να περάσουμε από την άλλη μεριά για να πάμε, έτσι. Ναι, θα ανέβουμε στο λόφο για να δούμε την παραλία. Είναι λίγο πιο έξω η παραλία Λαβιούδα, δεν είναι μες στο χωριό και θέλουμε απλώς να τη δούμε και να επιστρέψουμε μετά πίσω στο χωριό. Ανέβηκα με τα βράχια, αλλά εγώ δεν βλέπω καμία παραλία. Μήπως τελικά είναι η παραλία πίσω μας? Εγώ πιστεύω ότι μόλις φτάσουμε στο λόφο που βρίσκεται μπροστά μας, θα δούμε την παραλία μπροστά στα μάτια μας, γιατί ήμασταν σε ένα κομμάτι που είχε βράχους και ήταν λίγο χαμηλό, ενώ τώρα φτάνουμε όντως στην άμμο, μια πολύ αμμώδη παραλία που τη βλέπω στο βάθος, δεν έχει ούτε ίχνος από βράχια που είχαμε προηγουμένως πίσω μας. Πάμε να ρίξουμε μια καλύτερη ματιά από πιο κοντά. Τώρα θα περάσουμε μια ξύλινη γέφυρα για να φτάσουμε στην παραλία. Είδες αμόλοφους? Ναι, βλέπω αμόλοφους στο βάθος, είναι πραγματικά ακριβώς πίσω από την παραλία. Βρίσκεται ένα τεράστιο τμήμα από αμολόφους που χωρίζει την παραλία από το υπόλοιπο μέρος. Φτάσαμε στην παραλία Λαβιούδα και είναι φανταστική. Είναι μια πολύ μεγάλη παραλία χωρίς κατασκευές και beach bar και από πίσω έχει ένα τεράστιο τμήμα από αμόλοφους που την χωρίζουν από το υπόλοιπο μέρος. Εδώ βλέπουμε ότι η άμμος της παραλίας σχηματίζει αμόλοφο. Ένα βουνό από άμμο. Όχι πολύ μεγάλο, αλλά και πάλι εντυπωσιακό. Τώρα επιστρέφουμε προς το χωριό, ανεβαίνουμε την άμμο, έναν αμόλοφο, και βλέπουμε να εμφανίζονται μπροστά μας πολύχρωμες σκεπές. Είναι οι σκεπές των σπιτιών που βρίσκονται μέσα στην πόλη. Κάθε ένα από τα σπίτια έχει διαφορετικό χρώμα, διαφορετικό στυλ. Πολλά από αυτά έχουν σκεπές από λαμαρίνες, μερικά άλλα σκεπές από άλλα υλικά. Δεν έχω δει τούβλα νομίζω όμως. Γενικότερα προτιμάνε άλλα υλικά, πιο φυσικά. Στο βάθος υπάρχουν δέντρα, φύση και πραγματικά μου αρέσει. Συνδυάζει θάλασσα με πράσινο και με μια πολύ ενδιαφέρουσα αρχιτεκτονική. Φτάσαμε στην κορυφή και βλέπουμε ότι όντως βρισκόμαστε ψηλά. Ανεβήκαμε έναν αμόλοφο και είμαστε εδώ πάνω. Είμαστε ψηλά, δεν καταλάβαμε πώς ανηφορήσαμε μέχρι εδώ. Αλλά αν κοιτάξουμε κάτω, βλέπουμε ότι υπάρχει μια απόσταση.
Θα ήταν ενδιαφέρον να δούμε αν μπορούμε να τσουλήσουμε από εδώ μέχρι κάτω. Λογικά γίνεται. Αλλά πάμε να συνεχίσουμε. Μου αρέσει να περπατάω εδώ στην άκρη. Φαίνεται επικίνδυνο, αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι. Το έχουμε δοκιμάσει στο παρελθόν με μεγάλη επιτυχία. Και τώρα θα κατέβουμε στον χωματόδρομο του χωριού. Είμαστε λίγο έξω. Ουχου! Wow! Τέλειο! Τέλειο ήταν. Ναι. Έβησε ο ήλιος και τα χρώματα στον ουρανό είναι πολύ όμορφα. Συνεχίζουμε να περπατάμε στο χωριό και να παρατηρούμε κάθε λεπτομέρεια. Στο παρελθόν, η Punta del Diablo ήταν κυρίως ένα ψαροχώρι, αλλά με τα χρόνια έχει εξελιχθεί σε προορισμό που προσελκύει τουρίστες από όλον τον κόσμο. Η περιοχή είναι ιδανική για θαλάσσια σπορ, όπως σέρφινγκ, καθώς και χαλαρές βόλτες στην ακτή. Είναι ένας προορισμός που συνδυάζει τη φυσική ομορφιά με μια αίσθηση απομόνωσης και ελευθερίας, προσφέροντας στους επισκέπτες μια μοναδική ταξιδιωτική εμπειρία.